Μέχρι σήμερα έχουν ήδη γίνει δύο γεωτρήσεις στο βουνοχώρι της Καβάλας και σε λίγο καιρό θα πραγματοποιηθεί άλλη μία τρίτη που σκοπό έχουν την ανέβρεση κατάλληλου νερού για την ίδρυυση, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για τις περιοχές αυτές, καθώς θα μειωθεί σε μεγάλο βαθμό το ενεργειακό κόστος που χρειάζεται ώστε να φτάνει στην περιοχή ίδρυυση. Είπαμε ότι αυτή τη στιγμή γίνονται γεωφυσικές καταγραφές στην περιοχή του βουνοχωρίου και της Λιμνιάς. Θέλουν να μας υποδείξει η καταγραφή αυτή ένα νέο σημείο, ένα στόχο για να χτυπήσουμε μια γεώτρηση ακόμη. Έχουν γίνει τα προηγούμενα δύο χρόνια δύο προσπάθειες για ανέβρεση νερού επάνω στα ορεινά. Δεν κατέστη δυνατό αυτό, οπότε θα κάνουμε μια τρίτη προσπάθεια φέτος να κάνουμε μια γεώτρηση. Απαραίτητο είναι γιατί αυτή τη στιγμή ανεβάζουμε με τρία αντλιοστάσια νερό μέχρι το βουνοχώρι, Λιμνιά, Λυκόστομο. Οπότε πρέπει να βρούμε πάνω στα ψηλά νερό για να αντιμετωπίσουμε και το ενεργειακό κόστος και τις πολλαπλές βλάβες που έχουμε στα μηχανήματα και φυσικά να είμαστε και προετοιμασμένοι στο μέλλον για φαινόμενα λειψιδρίας. Βλέπουμε ότι χειμώνες πλέον δεν έχουμε, χιόνι φέτος δεν είδαμε, που σημαίνει ότι και ο υδροφόρος ορίζοντας αρχίζει σιγά σιγά και πέφτει. Οπότε πρέπει να προετοιμαστούμε εμείς για να έχουμε πάντα νερό και καθαρό νερό μάλιστα. Ναι, έχουμε κάνει μέχρι τώρα δύο γεωτρήσεις σε συνεργασία με τη ΔΕΙΑ Καβάλας. Φυσικά και τώρα ετοιμαζόμαστε να κάνουμε μια τρίτη γεώτρηση, γιατί είναι απαραίτητη αυτή η γεώτρηση να γίνει, διότι το κόστος, το ενεργειακό κόστος για να ανεβάσουμε νερό επάνω στο βουνοχώρι από το κάμπο του Ζυγού είναι πάρα πολύ μεγάλο και κοστίζει πανάκριβα. Γι' αυτόν τον λόγο προσπαθούμε τώρα να πετύχουμε να βρούμε νερό επάνω στα ορεινά, ώστε να λύσουμε και το πρόβλημα, το μελλοντικό πρόβλημα λειψιδρίας ή έλλειψη νερού, οτιδήποτε, και φυσικά και να μειώσουμε και το κόστος της ίδρυυσης. Αυτή τη στιγμή σε τι στάδιο βρίσκεστε, είστε κοντά στο να βρείτε κάποια καλή γεώτρηση? Αυτή τη στιγμή συνεργαζόμαστε με κάποιους ανθρώπους στη ΣΥΓΜΕ. Μας έχουν οριοθετήσει κάποια σημεία στα οποία πιστεύουμε ότι πρέπει να υπάρχει νερό. Γίνονται καταμετρήσεις από τις διάφορες υπηρεσίες και συνεχεία θα προκύψει μια νέα γεώτρηση και ευελπιστούμε φυσικά να βρεθεί νερό. Μιλώντας στο ένα τσάνελ, ο πρόεδρος της ΔΕΙΑ Καβάλας, κ. Απόστολος Χρόνης, έκανε λόγο και για την δεύτερη προσφυγή του Δήμου Δοξάτου, η οποία απορρίφθηκε αυτή την φορά από το άρθρο 152, που ουσιαστικά στρεφόταν κατά της αποκεντρωμένης, η οποία έχει απορρίψει την αρχική προσφυγή του Δήμου Δοξάτου κατά της ΔΕΙΑ. Το περιμέναμε, είναι αλήθεια. Το είχαμε προβλέψει από την πρώτη στιγμή. Είχε γίνει η πρώτη προσφυγή στην αποκεντρωμένη. Τώρα έγινε μια προσφυγή στο άρθρο 152. Ήμασταν σίγουροι για την τύχη της ότι θα αποτύχει και είμαστε σίγουροι ότι θα αποτύχει και οποιαδήποτε άλλη προσπάθεια γίνει από το Δήμο Δοξάτου για να πάρει χρήματα από το Δήμο Καβάλας και από τη ΔΕΙΑ Καβάλας. Η αλήθεια είναι ότι κάθε 5 χρόνια, κάθε 4 χρόνια που έχουμε εκλογές, ξυπνάει πάλι το ζήτημα για να το χρησιμοποιήσουν κυρίως κάποιοι για πολιτικούς λόγους για να μπορέσουν να κερδίσουν ψήφους. Το νερό είπαμε ότι δεν είναι εμπόρευμα. Γι' αυτό διατείνονται όλες οι ΔΕΙΑ, όλη η χώρα, όλος ο πληθυσμός νομίζω. Το νερό δεν είναι εμπόρευμα, είναι κοινωνικό αγαθό. Όχι μόνο αυτό, δεν πρόκειται να πάρουν χρήματα ποτέ οι άνθρωποι αυτοί και εμείς πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε για το μέλλον. Γι' αυτό προβλέψαμε, κάναμε τη μελέτη, την έχουμε υποβάλει να χρηματοδοτηθεί. Εναντίον αυτής της μελέτης και της υποβολής ουσιαστικά έγινε προσφυγή. Απέτυχε η προσφυγή και θα πετύχουν και οι άλλες προσπάθειες. Πρέπει να δώσουμε νερό στη Δημοτική Ενότητα Φιλίππων από τις πηγές Βοηράνης. Δεν θα δώσουμε χρήματα σε κανέναν, είναι οριστικό και αμετάκλητο. Συνεχίζουμε σύμφωνα με τον αρχικό σχεδιασμό.